Σφύριξε ο Νικολαίδης, εκτέλεση από τον Δανό. Ο Μπόρδα είναι πίσω, κάνει την κεφαλιά. Μορέιρα διώχνει, έστω και δύσκολα, και αφήνει ο Χαραλαμπίδης, κάνει το γύρισμα. Γίνεται μια σύγχυση εκεί, πάνε να διώξουν οι παίκτες του ΑΠΟΕΛ. Χριστοφή πατά την πάρα στο Σκαραμοτσίνο. Μπαίνει μέσα, Κλουκόφσκι βγαίνει. Είναι ο Εφρέμ, κάνει το σουτ, γκολ 1-0. Καταπληκτικό τέρμα από τον Εφρέμ. Στο 14ο λεπτό η Ομόνοια ανοίγει το σκορ. Ένα εξαιρετικό σουτ έφυγε από το δεξί πόδι. Εδώ πάλι Χριστοφή. Ο Σκαραμοτσίνο έδωσε την assist και το εξαιρετικό σουτ στο παραθυράκι. Άπιαστο πραγματικά το σουτ από τον Εφρέμ. Και το ΑΠΟΕΛ δέχεται γκολ μετά από σχεδόν 4 μήνες και πάλι από την Ομόνοια. Χριστοφή. Ανοίγει, πάει να περάσει ο Χριστοφή. Άλβες. Σταματά ο βοηθός των Βραζιλιάνο. Πρώτη φάση, ας πούμε, πριν επίμαχη, αλλά σωστός ο βοηθός. Γιώλης Μωράης. Μαντούκα, σηκώνει την μπάλα. Μπέκμαν κάνει κεφαλιά. Ο Ατράντε θα διώξει σε κόρνερ, και ενώ είχε εξουδετερωθεί ο Μορέιρα. Του Μορέιρα, Χαραλαμπίδης εκτελεί. Διώχνει ο Ατράντε. Μπέκμαν, εδώ βλέπουμε την προηγούμενη φάση. Εδώ υπάρχει ο Σκαραμοτσίνο, είχε βρει τον Μωράης. Με τη μία Χαραλαμπίδης. Πλησιάζει. Έξω από την περιοχή σε καλή θέση. Χαραλαμπίδης αστοχή. Να το λάθος από τον Μωράης. Ασίς. Άλβες μπαίνει στην περιοχή. Ο Άλβες, μεγάλη ευκαιρία. Χάνεται για τον Βραζιλιάνο. Ανάμεσά τους ο Ασίς. Ο Χριστοφή τελικά περνά. Ο Λεάντρο εκτελεί. Καλοχτυπημένο, ένα εξαιρετικό γκολ από τον Λεάντρο στο 54ο λεπτό. Νίκησε το Χιώτη και η Ομόνοια διπλασιάζει τα τέρματά της. Μεγάλο προβάδισμα για την Ομόνοια, εξαιρετικό τέρμα. Εδώ ξαναβλέπουμε αριστουργηματική εκτέλεση από τον Λεάντρο. Πάνω από τον τείχος, δεν απέτρεψε το μοιραίο. Ο Διονύσης Χιώτης εκτινάχθηκε, αλλά δεν βρήκε, ή βρήκε λίγο την μπάλα, αλλά δεν της άλλαξε πορεία. Εντυπωσιακό χτύπημα. Εκτελείται γρήγορα από τον Χριστοφή. Φεύγει ο Εφρέμ μόνος, μπαίνει μέσα στην περιοχή, πλασάρει και το 3-0. Μια έξυπνη εκτέλεση από τον Χριστοφή. Κοιμήθηκε η άμυνα του ΑΠΟΕΛ. Ο Εφρέμ μπήκε μέσα στην περιοχή, πλάσαρε τον Χιώτη και έκανε το 3-0. Εξαιρετικό τέλειωμα από τον μικρό τον Εφρέμ. Κοιμήθηκε η άμυνα του ΑΠΟΕΛ. Ήταν ανέτοιμη εντελώς όταν ο Χριστοφή έβαλε την μπάλα κάτω και εκτέλεσε. Και εδώ ένα άψογο πλασέ από τον Χριστοφή, τον Εφρέμ. Δείτε εδώ, έβαλε την μπάλα μπροστά και με πολύ όμορφο τρόπο πέρασε την μπάλα δίπλα από το σώμα του Χιώτη. Πολύ δύσκολο για το ΑΠΟΕΛ. Εδώ γίνεται λάθος από τον Μορέιρα. Αυτό θα έλεγα, βγαίνουν τα πάντα. Ασίς, Χριστοφή, πάει να μπει μέσα, γυρίζει, έχει ευκαιρία ο Άλβες, απέναντι ο Εφρέμ, δεν τον είδε και χάθηκε.